Μπορούμε να σε ταξιδέψουμε και στα πιο όμορφα εδέσματα, αρκεί εσύ να μας το ζητήσεις. Η απέτησή σου είναι η δικιά μας χαρά. Και βέβαια εννοείται ότι το δικό σου χαμόγελο μετά από την πολύ ωραία βραδιά είναι η δική μας ικανοποίηση. Κτήμα Λατάνια λοιπόν εδώ στην Παλίνη, άλλος ένας χώρος καταπληκτικός που και σήμερα φιλοξενεί την εκπομπή Μη Μου Πεις. Οι καλεσμένες μας σήμερα, η Άρια Δαμουλάκη, συνεργάτηδά μου, η Πέγγι Δαμουράκη αμέσως μετά, έχω ξεκινήσει στα Δέλτα σήμερα. Η μοναδική μελλοντολόγος σύμβουλος, αν το θέλεις, διαχείρισης, αλλά και ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο θα είναι η σημερινή μας εκπομπή. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε, μείνετε εδώ κοντά μας και να ταξιδέψουμε σε πολύ ωραία πράγματα. Ξεκινάω με την Άρια και αμέσως μετά η Πέγγι Δαμουράκη στην παρέα μας για να μας ταξιδέψει καλοκαιρινά και μοναδικά σε πολύ ωραίες συμβουλές. Να διαχειριστείς την προσωπικότητά σου, να διαχειριστείς το είναι σου, να διαχειριστείς τα θετικά και τα αρνητικά σημεία του εαυτού σου. Όλα αυτά θα τα πω σήμερα, Άρια. Και καλά θα το κάνεις. Εσύ είναι η δεύτερη φορά που είσαι στο κτήμα Λατάνια, Και χαίρομαι πάρα πολύ που ξανά ήρθα. Είδες, η τρίτη που θα έρθεις θα παντρευτείς, γιατί λένε ήρθες την πρώτη, ήρθες την δεύτερη, την τρίτη θα έρθεις να κάνεις γάμο. Ή και βάφτιση ρε παιδί μου. Δεν έχω θέμα. Εγώ σκέφτομαι να κάνω μια πολύ ωραία κοινωνική εκδήλωση εδώ. Αλήθεια. Θα σε καλέσω. Αυτό έλειπε. Αν θέλω να κάνω και να μην σε καλέσω. Πω, ποιος με ξεπλένει μετά. Έτσι. Λοιπόν, δεν με ξεπλένει τίποτα, απολύτως τίποτα. Λοιπόν, Άρια Δαμουλάκη από τη στήλη Το ξέρες αυτό. Σήμερα έχει να πει πάρα πολύ ωραία και ιδιαίτερα πράγματα. Πάμε έτσι να δούμε τι έχεις να μας πεις. Θα σας μιλήσω για τα νομίσματα. Θα πούμε ότι καταρχήν τα νομίσματα είναι φτιαγμένα από διάφορα μέταλλα. Δηλαδή θα συναντήσουμε από χαλκό, από μπρούτσο, από νικέλιο, ασημένια, χρυσά, ακόμη και σε συνδυασμούς και άλλα μέταλλα και άλλα κράματα ουσιαστικά που μπορείς να βρεις στο εμπόριο. Και από τα παλιά νομίσματα που υπήρχαν, τα αρχαία κλπ. Καταρχήν τα νομίσματα, ουσιαστικά ο Ηρόδοτος μας έλεγε ότι το πρώτο κόψιμό τους έγιναν από τους Λίδιους. Λίδιους. Ναι. Και κάνανε λέει την κοπή των ασημένιων και των χρυσών. Άλλα άτομα λένε ότι η κοπή των νομισμάτων έγινε από τον Φίδωνα. Ναι. Είδες όταν με κοιτάς στα μάτια που σου είχετε το... Με κομπλένεις. Ναι, εντάξει, τι να κάνω, κοίταξε, τι θέλετε να κάνω, δηλαδή να κοιτάω στο πάτωμα. Λοιπόν, ή θα κάνω... Πού να σας κοιτάω δηλαδή, στα κάτω μάτια. Λοιπόν, για πες. Ο Πλούταρχος μας λέει και πολλοί άλλοι βέβαια ότι τα νομίσματα, τα αρχαία νομίσματα υπήρχαν από την εποχή του Μίνωα και του Θησέα. Ουσιαστικά. Σαφώς, πάρα πολύ παλιά. Λοιπόν, τα νομίσματα όπως στην αρχαία Ελλάδα και όλων των πόλεων, μέχρι και τα σημερινά, υπάρχουν σε δύο είδη. Λοιπόν, τα πρώτα ήταν μικρής αξίας και τα δεύτερα μεγάλης αξίας. Μικρής αξίας τα παλιά τα χρόνια ήταν τμήματα χαλκού και μπρούτζου, ασημένια και χρυσά νομίσματα, η λεγόμενη βόλη, η ράμβδη και λέγονταν και όβελη. Όβελη. Σε ακούω πολύ, γιατί την ακούω τόσο πολύ την Άρια. Την ακούω, μήπως είναι δεν ξέρω. το έντονη φωνή μου. Όχι, σαν να σε ακούω διπλά-τριπλά, δεν ξέρω. Ο αντίλαλος της φωνής μου ακούγεται παντού. Ναι. Για πες μου. Μεγάλης αξίας είχαμε τα λεγόμενα τάλαντα παλιά. Θα σας πω και πώς φτιάχναν τα νομίσματα πριν τη συναλλαγή για να τα δώσουν για συναλλαγή. Βεβαίως. Σωστό δεν είναι, αφού ξεκίνησε, θα σας πω και το πώς το κάνανε. Ουσιαστικά ζύγιζαν το μέταλλο για να δούνε το βάρος του. Στο πρώτο στάδιο αυτό. Στο δεύτερο στάδιο, Αλέξανδρε, μάλιστα, χαράζανε το βάρος του από τη μία όψη και από τη δεύτερη όψη βάζανε μία σφραγίδια. Σφραγίδια.
Την παίρναν τη σφραγίδια και τη βάζανε εκεί και την κολούσαν. Λοιπόν, τώρα που λέει για νομίσματα, Για πες. θυμηθείτε ότι σήμερα το βράδυ θα ανεβάσω στο Facebook κάτι που ήθελα να μοιραστώ μαζί σας χθες που έχει να κάνει με το νόμισμα. Αλλά είπα να γραφτεί πρώτα αυτή η εκπομπή και να το ανεβάσω μετά. Θα ανεβάσω λοιπόν κάτι από αυτά τα δικά μου σήμερα το βράδυ. Περιμένετε και θα δείτε. Πες μου λοιπόν. Όταν σ' ακούω να λες τέτοια, λέω η φιλοσοφία. Η φιλοσοφία πάει και έρχεται. Πάει και έρχεται. Για πες. Λοιπόν, χαράζουν όπως είπαμε το βάρος και μια διακριτική κάτι ως φραγίδα. Στο τρίτο στάδιο χαράζουν μία εικόνα το οποίο μπορεί να είναι κάποιο γεωγραφικό σχέδιο, ένας βασιλιάς, ένας θεός, μία βασίλισσα, οτιδήποτε. Ανάλογα και με την παράδοση του κάθε τόπου βέβαια, γιατί αν περιοδεύσεις σε όλο τον κόσμο θα δεις ότι το νόμισμα έχει να κάνει με ιστορικά πρόσωπα της κάθε χώρας και τι αυτή απεικονίζει μέσα από την ιστορία της. Και ιστορικά γεγονότα. Σαφώς. Όπως τώρα με τα δίευρα, το σκάω λίγο βόμβα, Ναι. αλλά σας πληροφορώ ότι έχουν βγει πάρα πολλά αναμνηστικά δίευρα από όλες τις χώρες. Σε όσες είναι στην Ευρωζώνη, βγαίνουν 1 με 2 το χρόνο. Η αξία τους δηλαδή, ας πούμε, αν έχω εγώ κάτσο, μπορώ να πάρει υπεραξία από άλλη. Μα χώρα. τα παλιά νομίσματα και για πάρα πολλούς συλλέκτες, δηλαδή έχουν πολύ μεγάλη αξία. Είναι σαν τους πίνακες, είναι σαν τα γραμματόσημα, πράγματα τα οποία ήταν πολύ παλιά, αλλά είναι όμως γνήσια. Ναι. Δηλαδή, να σου δώσω να καταλάβεις, μία δραχμή πριν από 100 χρόνια, αν κάποιος έχει ένα κέρμα, που η αξία του ήταν μία δραχμή, μπορεί τώρα να πουλιέται και 200 ευρώ. Γιατί είναι ιδιαίτερο, είναι πράγμα το οποίο είναι μοναδικό και είναι ένα πράγμα το οποίο είναι αξίας. Τα 30 δραχμά είναι σπάνια και συλλεκτικά, τα συλλέγουν οι συλλέκτες. Και επίσης να ξέρετε ότι οι τράπεζες βγάζουν συλλεκτικά νομίσματα τα οποία είναι από χρυσό, ασήμι, τα οποία δεν μπορείς να αγοράσεις με αυτά κάτι στην καθημερινότητα. Ναι, τα οποία είναι πανέμορφα, τα είδα και πρόσφατα και τέλος έχουν βγάλει κάτι νομίσματα που είναι σαν να βλέπεις μια εικόνα πραγματική με χρώματα. Εκεί λίγο κόλλησα, λέω υπάρχουν τέτοια νομίσματα, λέει, και όμως υπάρχουν, άμα τα ψάξετε λίγο υπάρχουν τέτοια νομίσματα. Μάλιστα. Λοιπόν, ας γυρίσουμε όμως λίγο στο παρελθόν για να συνεχίσουμε εκεί που μείναμε. Λοιπόν, πριν έρθουμε στα επίπεδα νομίσματα, κάτι έγινε. Σε αυτό έβαλε το χέρι της η Κρήτη μας. Η Λεβεντογένα μάνα. Ναι. Στην γόρτινα της Κρήτης πήρανε, λέει, τους Βόλους που είχαν τα αρχαία χρόνια και τους χτυπούσανε, λέει, και τους κάνανε επίπεδους. Δηλαδή, ήταν, πώς να σου το πω, ογκωμένοι ουσιαστικά και τους κάνανε επίπεδους και στρογγυλούς. Σαφώς, για ένα μεγάλο όγκο. Ναι, από εκεί πέρα γίνανε τα πρώτα μας νομίσματα, τα επίπεδα. Η Κρήτη μας επιπλέον κατά καιρούς, μετά που κάνουν τα επίπεδα, νομιμοποιούσαν και άλλα νομίσματα από άλλες πόλεις. Και ουσιαστικά όχι ότι πειράζανε το τι είχε το νόμισμα, απλώς βάζανε τη δική. Πάντοτε με την εποχή είχε να κάνει, σου είπα, με τις απαιτήσεις, όπως και εδώ κάποια στιγμή κάποια νομίσματα αλλάξανε, δηλαδή βγάλανε τον Καποδίστρια, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι ακριβώς τι, βάλανε τον άλλον. Βενιζέλο. Το Βενιζέλο, δηλαδή αυτό αλλάζει. Δώσε μου. Λοιπόν, ναι, έχουν συνέχεια. Δηλαδή, και τώρα και με τους Ολυμπιακούς αγώνες είχαν βγάλει τα 500 ευρώ. 500 δραχμές ήταν ή 500 ευρώ, δεν θυμάμαι. Ναι. Anyway, είχαν βγάλει με τους Ολυμπιακούς. Σε δραχμές, Δραχμές ήταν. 200. 200, όχι, και 500 έχω ακούσει συλλεκτικά. Και τα βγάλανε, ξέρεις, σε έναν ορισμένο αριθμό και τα δώσανε. Ναι, ήταν για πάρα πολύ λίγους. Ναι. Μάλιστα. Υπάρχουν πάρα πολλές απεικονίσεις και ιστορίες κρυμμένες πίσω από κάθε νόμισμα. Όσο και αν δεν το πιστεύετε, ακόμη και το χαρτονόμισμα έχει κάποια σύμβολα που έχουν μια ιστορία από πίσω τους. Αλλά το θέμα είναι ότι πρέπει να κάτσεις με τις ώρες να τα ψάξει.
Και πρέπει να κάτσεις με τις ώρες και πρέπει να κάτσεις να δεις και την ιστορία, διότι νομίζω ότι η ιστορία είναι αυτό που δίνει την αξία ή την υπεραξία σε ένα νόμισμα ή σε κάτι πάρα πολύ παλιό. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, έχω φέρει και μερικές φωτογραφίες από αρχαία έτσι παλιά νομίσματα. Πάμε λίγο να τις δείξουμε με τη βοήθεια του οπερατέρ μας. Δεν έχω φέρει πολλές, αλλά έτσι μία γεύση να πάρουμε. Μία μικρή γεύση. Μια και είναι και το θέμα μας. Λοιπόν, ξεκινάμε με το ασημένιο των 2 δραχμών. Φανταστείτε το ότι αυτό είναι ασημένιο, έτσι τώρα είναι ασπρόμαυρο λόγω φωτοτυπίας. Έχουμε στην μία όψη την ήρα. Κάτσε να το δείξουμε στο κοινό, το βλέπετε? Βέβαια. Την ήρα, μπράβο, εκεί. Λοιπόν, στη μία όψη βλέπουμε την ήρα και στη δεύτερη όψη βλέπουμε το σχεδιάγραμμα του λαβύρινθου. Των διαδρόμων που έχει ο λαβύρινθος. Σαφώς. Όλοι έχετε ακούσει την ιστορία με το Μινόταυρο και αυτό και είχαν αυτό το νόμισμα. Δεν ξέρω αν έχετε ακουστά και τις χελώνες που είχαν σαν νομίσματα μια περίοδο. Πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, περνάω στο επόμενο, το οποίο είναι το αργυρό δινάριο. Εδώ έχουμε στην πρώτη όψη μία ξένη Διάνα. Εντάξει, άμα ήταν έτσι θα είχα σηκωθεί κι εγώ. Πλασάκα. Ναι. Μία κριτική έγαγρο. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο το νόμισμα. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, πάμε στο τρίτο μας νόμισμα, το οποίο είναι της Χερσονήσου της Κρήτης. Είναι 300 και του 220 π.Χ. παιδιά. Πολύ περίεργο. Είναι με την δηλαδή αυτό το νόμισμα τώρα καταλαβαίνετε ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη αξία, έτσι δεν είναι? Για κάποιον που το έχει και είναι συλλέκτης, αν το βρει αυτό ή να το αγοράσει, να το πουλήσει, θα έχει πάρα πολύ μεγάλη αξία. Θέλω να σας πω ότι πιστέψτε με, έχω δει κάτι νομίσματα και αν τα ψάξετε κι εσείς, καταρχήν θέλει πολλές ώρες να ασχοληθείς και μόνο. Και να το μάθεις. Λοιπόν, να τελειώσω λίγο με αυτό. Έχουμε στη μία όψη την Αθηνά ή μπορείτε να βρείτε ένα ναύτη αντί την Αθηνά σε αυτό το συγκεκριμένο νόμισμα και στην άλλη μια πλώρη ενός πλοίου. Για να το τελειώσω έτσι, για να μην μείνουν με το αριθματικό τι ήταν. Ωραία. Λοιπόν, αλλά θέλω να σας πω να συνεχίσω την κουβέντα μας. Βεβαίως. Όντως θέλει πάρα πολλές ώρες για να ασχοληθείτε με κάτι τέτοιο. Εξαρτάται και πώς θα το δείτε να ασχοληθείτε, σαν ιστορικά γεγονότα, σαν συλλέκτες, σαν εμπόροι, σαν ένα σώρο πράγματα υπάρχουν. Πιστέψτε με, είναι ένα ωραίο... Και είναι και ένα πολύ ωραίο χόμπι. Και εγώ θέλω μια να σου πω, ιστορική αναδρομή ωραία, ναι, ότι υπάρχουν πάρα πολλοί συλλέκτες που το χόμπι τους είναι να μαζέψουν, ας πούμε, παλιά αντικείμενα. Να μαζέψουν πολύ ιστορικά και πολύ ιδιαίτερα ρούχα. Έχω έναν φίλο ο οποίος δαπανεί πάρα πολλά χρήματα το χρόνο για να πάρει π.χ. τα αγωβάκια που φορούσε η τάδε ηθοποιός στην τάδε ταινία του 70. Πες, σε ένα χρόνο θα κάνω δημοπρασία τα δικά μου. Σε ένα χρόνο, θα το πω εγώ. Μου είπε η Άρια να σας πω ότι σε ένα χρόνο θα κάνει δημοπρασία τα νομίσματα. Όχι, έφερε όχι από την τα Κρήτη. νομίσματα. Α, ποια θα κάνει? Όχι, έχω κάτι γοβάκια με Σβαρόφσκι όλο, ντυμένο. Το έχω φορέσει 3 φορές. Άμα το έχεις φορέσει 3 πουλιέται. Ναι, θα έχει την υπογραφή μου από κάτω. Α, τότε το πούλησες, παιδί μου. Το ξέρω. Ναι, πόσο το ζητάς περίπου, από πόσο ξεκινάει? Βάλε τιμή εκείνη. Θα μαζέψουμε άτομα. Απλώς θα το πεις και στο φίλο σου, αφού έχει την τρέλα με τα παπούτσια να του. Βρε, εσύ που έχεις την τρέλα, ξέρεις τι σημαίνει να πάρεις το γοβάκι που έχει βάλει η Άρια 3 φορές και έχει πάει και μπουζουγκλερί με αυτό? Έχεις καταλάβει ποτέ? Έχει περπατήσει πάνω σε. Έλα, χαμός θα γίνει με αυτό. Καλά. Λοιπόν, δεν θέλεις να σου πω για τους πίνακες που ζωγραφίζει, που θα κάνει και έκθεση το χειμώνα. Θα τα μάθετε όλα αυτά από τα εικαστικά δρόμενα των Αθηνών. Λοιπόν, θέλω να σε ευχαριστήσω που ήσουν κοντά μας, να παραμείνεις στον πολύ ωραίο χώρο, γιατί στο τέλος κάθε εκπομπή σε δέσματα μοναδικά εδώ από το κτήμα Λατάνια, που κάθε μέρα με πολύ διαφορετικά φαγητά, με πολύ ιδιαίτερα εδέσματα που έχουν μαγειρευτεί εκείνη τη στιγμή και με βάση τις απαιτήσεις όλων εμάς, γιατί η μαγείρισά μας κάνει θαύματα. Οπότε εσύ το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να ζητήσεις τι θέλεις να φας για σήμερα ή οι καλεσμένοι σου. Δεν φεύγεις, περνάς σε έναν από τους πολύ ωραίους χώρους έτσι να κάνεις τη βόλτα σου, να πιεις ένα ποτήρι
το ένα drink που λέμε. Να υποδεχτώ την Πέγγι Δαμουράκη αμέσως μετά, όπου θα δώσει τις δικές της συμβουλές και εν ώψη καλοκαιριού, αλλά και γενικότερα για να διαχειριστείς πράγματα και για να μην σε δω λίγο κατσούφι αυτό το καλοκαίρι και μου πεις τίποτα δεν μου πάει καλά, γιατί όλα είναι θέμα διαχείρισης και μυαλού. Πώς γίνεται αυτό? Νομίζω ότι ένα χρόνο που είναι κοντά μας έχετε καταλάβει πάρα πολλά. Και αν δεν το εμπεδώσατε, την έφερα και σε πολύ πιο ιδηλιακό μέρος για να τα πει και καλύτερα και εσείς να τα εμπεδώσετε πολύ καλύτερα. Μείνετε κοντά μου, επιστρέφω. Έλα, φεύγει η Άρια, παίρνεις και τις φωτοτυπίες σου, έλα Πέγγι. Θέλεις η μπαταρία σου να έχει δύναμη και αντοχή? Μπαταρίες by Γεωργόπουλος. Tiger, Thunder και GC by Γεωργόπουλος. Μπαταρίες φωτοβολταϊκών. Μπαταρίες αυτοκινήτων, μηχανημάτων, σκαφών, μοτό, UPS, Start-Stop. Περιστέρι, Ήλιον, Εγάλεο, Χαϊδάρι. Τηλεφωνικό κέντρο 210 57 57 706. Και από όλη την Ελλάδα www.gcbattery.gr. Μπαταρίες by Γεωργόπουλος. Εγγύηση by Γεωργόπουλος.